Παρακολουθήστε το βίντεο στο κανάλι Ειδήσεις ανθρωπίνη Ορθοδόξου. φύση, την οποία δέχτηκε ο Κύριος και την όντως καθάρισε, την παίρνει μαζί του θεοποιημένη, κατά χάριν, τη θεοποιημένη και καλεί και εμάς κατά χάριν να φτάσουμε στη θέωση. Για σκεφτείτε τι ευλογία μας έδωσε ο Θεός. Και περιμένουμε την Πεντηκοστή για να πανηγυρίσουμε αυτή την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος και να προσπαθήσουμε και εμείς με την ετοιμασία μας να γίνουμε δοχεία του Αγίου Πνεύματος, γιατί και εμείς πρέπει να αγιάσουμε τον εαυτό μας. Αυτό το σώμα που φορούμε πρέπει να αγιαστεί, αλλά και αυτή η ψυχή που έχουμε μέσα μας πρέπει να αγιαστούν και τα δύο, και αγιασμένα τα παραδώσουμε στη Δευτέρα Παρουσία του Κυριό μας, για να μας δεχθεί στη χαρά Του, στην αιωνία, να ζήσουμε και εμείς μαζί Του αιωνίως, για να φύγουμε από όλη αυτή τη σκοτωδίνη αυτού του κόσμου που μας τυφλώνει και μας παρνά συνεχώς.